Λίγο κολοκύθι, γάλα, τυρί, βούτυρο, αλεύρι, λίγο λάδι και πάμε για το πιο αγαπημένο μας σνακ του καλοκαιριού μέχρι τα μέσα φθινοπόρου. Με αυτό μεγαλώσαμε. Πράγματι. Θυμάμαι τη μάμα μας που μας έφυγε την μπατζίνα στη γάστρα σε μια γωνιά της αποθήκης. Μπατζίνα Θεσσαλίας λοιπόν, original συνταγή, όπως τη φτιάχναμε και τη φτιάχνουμε ακόμα. Ένα υπέροχο σνακ για τα παιδιά σας, να την παίρνουν μαζί στο σχολείο, στο διάλειμμα, στο κολατσιό, θρεπτικότατη Και με πολύ αγνά υλικά. υλικά. Πάμε να τη δούμε, να δούμε πώς γίνεται βήμα-βήμα. Πάμε να το δούμε λοιπόν. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Είμαστε η αδερφή Μαλιώρα, ο Ανδρέας και ο Γιώργος. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο και το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας. Μέσα από το κανάλι μας στο YouTube, Grill Philosophy, αλλά και τη σελίδα μας στο Facebook, Greek BBQ Club. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη θα έχουμε για σας μια συνταγή για μαγείρεμα και για ψήσιμο. Ελάτε στην ομάδα του Grill Philosophy στο Facebook, όπου εκεί μια ομάδα ψιστών έχουμε μαζευτεί και ανταλλάσσουμε απόψεις περί ψησίματος. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Πολύ πριν αρχίσουμε την προετοιμασία της μπατζίνας που δεν θέλει και πολλή ώρα για να γίνει, θα ανάψουμε πρώτα το φούρνο. Όπως είπαμε, θα βάλουμε ένα μεγάλο ξύλο στην πίσω μεριά και ένα κομμάτι βαμβάκι με ενόβλημα. Μετά θα βάλουμε ψηλά ξυλαράκια και αμέσως τα πιο μεγάλα. Και θα ρίξουμε ενόπνευμα στο κέντρο που είναι το βαμβάκι μέχρι μπροστά. Για να μπορούμε να το ανάψουμε εύκολα και να μην βάζουμε το χέρι μας πολύ μέσα. Θα αφήσουμε την πόρτα για λίγο ανοιχτή και γιατί έχει πολύ καπνό, ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα. Στη συνέχεια θα βάλουμε και την πόρτα που θα είναι μπροστά από το φούρνο για να είναι η καμινάδα μέσα και θα είναι από κάτω λίγο κενό για να περνάει οξυγόνο. Για την μπατζίνα θα χρειαστούμε ένα κολοκύθι. Προτιμάμε αυτό το κολοκύθι που είναι από μέσα είναι λευκό σακό και είναι γλυκό, είναι μαλακό κολοκύθι. Στην προκειμένη περίπτωση είναι ξερό. Θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε στο καλοκαίρι, αρχές του καλοκαιριού και χλωρά κολοκύθια, αλλά πάντα λευκό σαρκα. Το σκίζουμε στη μέση. Τώρα θα βγάλουμε τα σπόρια με το κουτάλι από μέσα. Πρέπει να αφαιρέσουμε τους σπόρους. Τα οποία θα τα πετάξουμε. Ναι, αφαιρούμε τους σπόρους εδώ πέρα, τους πετάμε. Και ξύνουμε το κολοκύθι με το κουτάλι για να πάρουμε τη μαλακή του ψύχα. Το εξωτερικό είναι σκληρό όταν είναι ώριμο το κολοκύθι και δεν θα το χρειαστούμε. Αν ήταν μικρά τρυφερά κολοκύθια θα μπορούσαμε να βάλουμε και την εξωτερική φλούδα. Πρέπει να το ξύνουμε σιγά σιγά, να μην βάζουμε δύναμη και κόβουμε βαθιά. Ναι, δεν πρέπει να πάρουμε το σκληρό μέρος, πάρουμε μόνο το μαλακό. Θα χρειαστούμε μια μισή κούπα καλά στημένης ψύχας κολοκυθιού. Θα ρίξουμε πρώτα 750 ml γάλα. Πλήρες γάλα. Όχι light και τέτοια πράγματα. Εννοείται. Μετά θα συμπληρώσουμε μια μισή κούμπα στημένο κολοκύθι. Να είναι καλά στημένο, να μην έχει ζουμιά. Να μην έχει ζουμιά. Ναι. Νερό δεν βάζουμε καθόλου, όπως βλέπετε. Και θα χρειαστούμε και μισό κιλό αλεύρι και θα συμπληρώνουμε σιγά σιγά. Θα πρέπει να γίνει ένας αραιός χυλός, όχι σφιχτό, αραιό. Η συνταγή που δίνουμε εδώ πέρα είναι για ένα ταψί 42 εκατοστά καθαρό εσωτερικό. Ανακατεύουμε καλά και θα πρέπει να γίνει ένας αραιός χυλός.
θα χρειαστεί να ρίξουμε και μια κουταλιά του γλυκού αλάτι. Είναι ανάλογα και με τη φέτα, πόσο αλμυρή θα είναι η φέτα. Σε αυτό το σημείο θα ρίξουμε 150 ml ελαιόλαδο. Έξτρα παρθένο φυσικά. Εννοείται. Και ξανά ανακατεύουμε. Και τώρα μπορούμε να θρηματίσουμε το τυρί. Θα χρειαστούμε συνολικά 450 γραμμάρια φέτα. Στο τέλος θα τρίψουμε και το τυρί μας. Θα κρατήσουμε μόνο λίγο, κάνει μια εκατοστή γραμμάρια, τα οποία θα τα βάλουμε στο ταψί πάνω από την μπατζίνα μας, πριν τη βάλουμε στο φούρνο. Τα 350 περίπου γραμμάρια τα ανακατεύουμε μαζί με το χυλό. Και γίνεται το τελευταίο ανακάτημα. Θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, το οποίο θα πάρουμε και θα λείψουμε το ταψί να πάει σε όλα τα σημεία παντού, και όσο φυσικά περισσέψει θα το κρατήσουμε και το ρίξουμε επάνω μαζί με το τυρί. Και εδώ να επισημάνω πως τα παλιά τα χρόνια στην πατρίδα μας, στον κάμπο της Θεσσαλίας, αντί για βούτυρο που ήταν πολυτελείας και λίγο και σπάνιο, χρησιμοποιούσαμε λίπα χοιρινά που τη φτιάχνανε τα Χριστούγεννα και περνούσαν αυτή όλο τον χρόνο. Κυρίως εδώ στα δικά μας τα χωριά λίπα βάζανε. Ναι. Εμείς έχουμε φάει μπατζίνα με λίπος χοιρινό πάντως. Έχει ιδιαίτερη γεύση. Αυτό είναι αρκετό, έχει πάει σε όλα τα σημεία και στο φύλλος. Και φυσικά μαγειρεύουμε σε πύλινο σινί, ρηχό ταψί δηλαδή, που θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στην μπατζίνα μας. Πάντα τα χωμάτινα υλικά δίνουν μια ιδιαίτερη γεύση. Έτσι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ρίξουμε το χυλό. Και με το χέρι μας θα το απλώσουμε να πάει παντού το ίδιο, ισόπαχο όσο μπορούμε, σε όλα τα σημεία, σε όλο το ταψί. Και εδώ να πούμε ότι η μπατζίνα πρέπει να είναι λεπτή. Όσο πιο λεπτή, τόσο πιο τραγανή και τόσο πιο νόστιμη. Σε μια παραλλαγή θα μπορούσε να μπει και αυγό, να μπουν 2 αυγά σε αυτό το μέγεθος. Εμείς δεν χρησιμοποιούμε. Περίπου 100 γραμμάρια τυρί που έχει περισσέψει, το έχουμε τρίψει και το ρίχνουμε από πάνω, όσο μπορούμε να πάει ομοιόμορφα στην μπατζίνα μας. Επίσης θα ρίξουμε και το βούτυρο που μας έχει απομείνει. Πάει και αυτό κομματάκια σε διάφορα σημεία, όσο δυνατόν να το κατανέμουμε καλύτερα. Συνολικά είπαμε θα χρησιμοποιήσουμε 100 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό. Και είμαστε έτοιμοι για το φούρνο. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος. Το μόνο που απομένει είναι να βγάλουμε τα κάρβουνα, τα οποία θα ρίξουμε στην ψισταριά και ψήνουμε και καλύτερες. ως συνήθως. Αφού βγάλαμε τα κάρβουνα, θα βάλουμε την πόρτα, θα την κλείσουμε καλά και θα αφήσουμε την καμενάδα έξω. Θα την αφήσουμε περίπου μισή ώρα για να πέσει η θερμοκρασία και να οριμάσει ο φούρνος, να έχει παντού την ίδια θερμοκρασία. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος στους 240 βαθμούς θερμοκρασία και είμαστε έτοιμοι να φουρνίσουμε. Θα το βάλουμε όσο πιο πίσω γίνεται. Και κλείνουμε την πόρτα και το αφήνουμε περίπου για 1 ώρα. Το βάλαμε στους 240 βαθμούς, βέβαια αφήσαμε την πόρτα κάτω και το θερμόμετρο έχει πέσει. Στο φούρνο της κουζίνας μπορείτε να το ψήσετε στους 220 βαθμούς. 3/4 αφότου τη βάλαμε μέσα στο φούρνο και έχει πάρει πολύ ωραίο χρώμα. Σε λίγο θα τη βγάλουμε. Σε μία ώρα περίπου θέλει η μπατζίνα για να γίνει. Θέλω να την κάνουμε τραγανή. Η μπατζίνα μας είναι έτοιμη.
Ήρθε η ώρα να το βγάλουμε. Έγινε πολύ ωραία. Ωραίο χρώμα. Τραγανή, τραγανή. Έτσι τη θέλουμε, τραγανή. Αυτό είναι το χρώμα της. Είναι τραγανή, ξεροψημένη και λεπτή. Για να την κόψουμε πρέπει να κρυώσει. Λοιπόν, είναι έτοιμη στη σωστή θερμοκρασία για να την κόψουμε. Έχεις το λόγο σαν οικοδεσπότης. Έτσι. Πάντα μαλώναμε ποιος θα φάει αυτή την ξεροψημένη άκρη. Ελπίζω να μην μαλώσουμε σήμερα. Όχι, εντάξει. Τώρα μεγαλώσαμε. Δεν μου κόψεις ή όσο να θες. Εγώ την ακούω θα το πάρω. Το σκουδερίζει. Η ίδια πάντα γεύση. Τέλεια. Όπως παλιά. Καλό είναι να κρυώσει ακόμα πιο πολύ. Είναι λεπτή. Τραγανή. Πάνω απ' όλα. Και απολαμβάνεται καλύτερα κρύα. Αλλά και η ζεστή δεν μας χαλάει. Την τρώγαμε. Η ζεστή είναι καλή να τρως στην κόρα. Ναι, την τρώγαμε από το ταψί. Μια τέλεια πίτα. Μια original συνταγή. Σας την συνιστώ ανεπιφύλακτα. Ακολουθήστε τις οδηγίες που δώσαμε και θα πάρετε μια υπέροχη πίτα. Εγώ όλο άκρη πάω. Δεν έχει πουλήσει καθόλου κάτω στο ταψί. Έχει πάρει το ίδιο από κάτω, το ίδιο από πάνω. Καλά μαγειρέματα και θα σας δώσουμε και άλλες παραδοσιακές πίτες. Καλά μαγειρέματα και καλά ψησίματα.